Γεια σας, στο σημερινό βίντεο θα σας πω 5 βιβλία που θα μπορούσαν να τα διαβάσουν και πιο μικρές ηλικίες. Πιο μικρές μην φανταστείτε κάτω από τα 9, σιγά μην πάει το παιδί να διαβάσει βιβλία. Αλλά τέλος πάντων, το κάνουν μερικοί, αλλά εγώ δεν θα το έκανα, τέλος πάντων. Για μικρές ηλικίες, δηλαδή δεν έχει τίποτα δολοφονίες και μπλα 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 μπλα. Λοιπόν, αρχικά ο αλχημιστής από τη σειρά Τα μυστικά του αθάνατου Νίκολας Φλαμέν. Ένα από τα αγαπημένα μου. Είναι κάπως σαν αρκετά ανατριχιαστικό σε κάποιες στιγμές. Εξαρτάται και πώς τα φαντάζεται ο άνθρωπος, γιατί στο βιβλίο κάνει τις δικές σου φαντασίες, δεν είναι όπως το έργο που είναι έτσι όπως το δείχνει. Ξέρω, οπότε εξαρτάται. Από τον Μάικλ Σκοτ. Μετά, καθαρά διδακτικό βιβλίο, το πήρα απλώς επειδή μου άρεσε ο τίτλος. Το Δεν είμαι η αδερφή μου. Μου άρεσε βασικά το εξώφυλλο, είναι πολύ ωραίο. Και είναι το μόνο βιβλίο που έχω πάρει από Ελληνίδα συγγραφέα. Το μόνο. Και είναι από τη Μαρή Σάβα Ρουμπάτη. Το τέταρτο είναι το Πράσινο Σμαράγδο. Από την Κρίς... Συγγνώμη, το όνομα είναι δύσκολο. Κέρστιν Γκίερ. Κέρστιν Γκίερ, συγγνώμη. Είναι Γερμανίδα και δεν το πω καλά με τα γερμανικά. Ναι. Είναι το τρίτο βιβλίο της σειράς, το έχω ξαναπεί. Τα μυστικά του αθάνατου είναι 6 βιβλία, δεν ξέρω με το είπα. Το λέω τώρα. Το Δεν είμαι αδερφή μου είναι μόνο διδακτικό. Λοιπόν, και το τελευταίο βιβλίο είναι Το μυστικό των σκοτεινών λόφων από Πάτρικ Κάρμαν. Το έχω διαβάσει όταν ήμουν πρώτη γυμνασίου. Είναι καθαρά ελαφρύ βιβλίο μυστηρίου, πολύ ωραίο. Είμαι σίγουρη ότι στην περιγραφή το περιέγραψα σκατά, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ, ήμουνα και μικρή. Τώρα δεν θα το ξαναδιάβαζα. Είναι το πρώτο βιβλίο που διάβασα, είναι το πρώτο βιβλίο σε όλη μου τη ζωή που έχω τελειώσει. Εκτός από τα μικρά παραμύθια που διαβάζουμε όλα τα παιδάκια. Ναι. Λίγο πολύ αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, ήταν μόνο 3 λεπτά. Ναι. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Ναι, και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!